Χαίρετε. Σήμερον μαθησόμεθα αξιόλογον τι, πως ασπαζόμεθα αλλήλους Ελληνιστή, πυθόμενοι το όνομα. Αρξόμεθα δε. Kyrie, τι όνομα σοι εστιν? Kyrie, όνομα μου εστιν Ρογέρος. Τι όνομα σου εστιν? Όνομα μου Jenny εστιν. Το μεν πρώτον ουν λέγουμεν χαίρε. Τότε χαίρε εστι προστακτικέ του ρέματος χαίρειν. Ο σεμαίνε ιερός χιλαρά ισθη. Euthymos ισθη. Λέγομεν δε χούτος μόνον προς μίαν ένα άνθρωπον. Πλέους ανθρωποι παρέσιν, δέχεμας πέιν, χαίρετε. Τι όνομα αυτό εστι? Όνομα αυτό Σοκράτες εστιν. Τι όνομα αυτέ εστι? Όνομα αυτέ Xantippe εστιν. Λέγομεν ουν όνομα moi, όνομα σοι, όνομα αυτό, όνομα αυτέ. Χρώμενοι τε δοτικέ. Τι όνομα εστί το κουνί? Όνομα το κουνί εστιν Άργος. Μαντράνο. Τι όνομα εστί το Ανδρή? Όνομα το Ανδρή εστιν Οδυσσέους. Ode Odysseus πολύτροπος εστιν. Tai ψεύρεται ενίοτε περί του ονόματος αυτού. Hote garho deinos Kyklóps ερωτά τι όνομα σοι εστιν. Λέγει ο Οδυσσέους, ούτες όνομα γεμόι εστιν. Χίνα απατά τον Kyklópa. Τι όνομα σοι εστιν. Εμπούλησε λέγεται τα χυμέτερα ονόματα εντός κάτω υπομνέμαση. Έρωστε.